Ναι, σήμερα θα λύσουμε το εξής πρόβλημα. Το πρόβλημα λέει ότι η κυρία Μαρία αγόρασε 1,1 κιλό ρύζι και χρησιμοποίησε τα 2 τρίτα από αυτό το ρύζι για να φτιάξει κοτόσουπα, και από το ρύζι που της απέμεινε, ξαναλέω, προσέξτε, τα 4 πέμπτα από αυτό για να φτιάξει λιβαρδάκια. Η ερώτηση του προβλήματος είναι πόσο ρύζι της περίσσεψε τελικά. Να προσέχετε όταν πάτε να λύσετε αυτό το πρόβλημα ότι το κάθε κλάσμα από μόνο του είναι ένας αριθμός, χωρίς μονάδες. Ενώ το κλάσμα κάποιας συγκεκριμένης ποσότητας, δηλαδή κάποιου όλου, κάποιου ένα, έχει τις μονάδες τις οποίες μετράμε τη συγκεκριμένη ποσότητα. Θα σας δείξω πρώτα τον α τρόπο. Θα αρχίσουμε να υπολογίσουμε το συνολικό κλάσμα της αρχικής ποσότητας, το οποίο είναι το 1,1 του ρυζιού που χρησιμοποίησε η κυρία Μαρία για να φτιάξει την κοτόσουπα και το λιβαρδάκι. Ξέρουμε ότι χρησιμοποίησε για την κοτόσουπα 2 τρίτα, το 1,1, αλλά για το βαρελάκια δεν ξέρουμε ποιο είναι το κλάσμα της αρχικής ποσότητας που χρησιμοποίησε για το λιβαρδάκι, αν στο πω σωστά. Αλλά ξέρουμε τις υπόλοιπες ποσότητες που έχει απομείνει. Το 2 τρίτα αναφέρεται στο 1,1, ενώ στο 4 πέμπτα αναφέρεται στην ποσότητα που έμεινε, προσέξτε. Μετά, να προσέχετε ότι εάν θέλετε να εκφράσετε την αρχική ποσότητα του 1,1 κιλό ρύζι, είναι ίσο με 1, το οποίο είναι 1 ίσον 3 τρίτα της αρχικής ποσότητας. Προσέξτε αυτό. Επομένως, η υπόλοιπη ποσότητα είναι ίση με το κλάσμα 1 τρίτο. 3 τρίτα μείον 2 τρίτα, εντάξει, σκεφτείτε λίγο την πράξη. Της αρχικής ποσότητας, όχι της υπόλοιπης, της αρχικής. Προσέξτε. Τώρα ξέρουμε ότι για τα κυβαλάκια είναι τα 4 πέμπτα της υπόλοιπης ποσότητας. Ψάχνουμε τώρα δηλαδή τα 4 πέμπτα του 1 τρίτου της αρχικής ποσότητας. Θα κάνουμε αυτόν τον εξής πολλαπλασιασμό. 4 πέμπτα επί 1 τρίτο ίσον 4 δεκαταπέμπτα της αρχικής ποσότητας. Ξαναλέω, είναι σημαντικό αυτό να μην το μπερδέψετε. Ωραία, άρα χρησιμοποιήθηκαν 4 δεκαταπέμπτα της αρχικής ποσότητας. Άρα συνεχίζουμε υπολογίζοντας το συνολικό κλάσμα που χρησιμοποίησε η κυρία Μαρία για να φτιάξει και τα 2 φαγητά. Το συνολικό κλάσμα θα είναι ίσο με τα 2 τρίτα της αρχικής ποσότητας, αφού για το 1 τρίτο βλέπετε είναι ίση με το κλάσμα εδώ. Κοτόσουπα συν τα 4 δεκαπέμπτα της αρχικής ποσότητας. Κάνουμε την πρόσθεση των 2 φαγητών και μας βγαίνει 14 δεκαπέμπτα της αρχικής ποσότητας. Άρα μας μένει 1 15 της αρχικής ποσότητας. Εύκολο δεν είναι? Επομένως βρήκαμε ότι περίσσεψε το 1 15 της αρχικής ποσότητας, η οποία είναι 1,1 κιλό ρύζι. Με αναγωγή στη μονάδα θα διαιρέσουμε με το 15 και θα βρούμε ότι είναι συνολικά 83,3 γραμμάρια ρύζι.